Señoritas in Crazy World. Γεια σας! Κάνουμε το καθημερινό make-up. Θα σας δείξουμε μόλις καθάρισα το πράγμα. Λοιπόν, αυτό τι είναι? Το concealer. Τι concealer? Δεν πήρες concealer, μωρή. Λοιπόν, ξεκινάμε με πούδρα. Εγώ στην καθημερινή. Εγώ συνήθως βάζω concealer κάτω από τα μάτια. Γιατί το έκανα έτσι? Βάζω συνήθως concealer κάτω από τα μάτια μου, γιατί συνήθως όταν Να βάλω. Δεν ξέρω, είναι πολύ αστείο. Βάζω σε όλο το πρόσωπο. Και μετά βάζω κονσιλεράκι. Εγώ παίρνω την απόχρωση. Εγώ συνήθως παίρνω λίγο εδώ την απόχρωση. Ναι, μην δείχνεις τώρα. Μετά παίρνουμε λίγο την πούδρα και τη βάζω λίγο. Έτσι την απλώνω στο προσωπάκι μου. Αλλά συνήθως το concealer το παίρνω να είναι λίγο ίδιο με την πούδρα, να ταιριάζει με το χρώμα για να μην κάνει διάφορα. Αλλά άλλες φορές την κάνω με το δέρμα μου, άλλες φορές. Μετά θα βάλω λίγο τέτοιο ρούζ. Αυτό ήταν το μου, συγγνώμη. Το δικό μου κάνει άλλον ήχο. Βάζω λίγο ρούζ. Θέλω να κάνω έναν άσχετο ήχο. Παίρνω και εμένα μωρή. Για να γίνει πιο ροζ τα μαγουλάκια μου. Εγώ βάζω έτσι. Και μετά βάζω κραγιόν. Κάποιες κοπέλες βάζουν σε όλο το πρόσωπο. Εγώ πολλές βάζω. Κάνω κι εγώ. Εγώ συνήθως, αν ξέρω εγώ από το τέτοιο, από το concealer και το αυτό. Εγώ έχω επιλέξει ένα ροζ κραγιόν. Και εγώ το ίδιο έβαλα. Ναι, έχουμε επιλέξει ένα ροζ κραγιόν. Έχουμε επιλέξει τα ίδια. Ναι. Βάζω πολλές φορές, πρώτα βάζω και το κραγιόν, μετά βάζω λίγο και στο υπόλοιπο πρόσωπο. Γιατί πρώτα θέλω να ελέγξω αν ξέρω εγώ. Επίσης πρέπει να βάλω ακόμα concealer. Νομίζω θέλω κι άλλο κραγιόν για Αυτό είναι concealer. Όχι. Ευτυχώς. Φόραγε στρατιωτικό πράγμα, παντελόν. Αλήθεια. Ναι, δεν φαίνεται. Θα πάει στο στρατιωτικό. Άκυρο. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό. Συγγνώμη παιδιά, αλλά λέμε και τα δικά μας καθώς αυτό. Πολλές φορές ακούς. Όταν ξέρω εγώ το τέτοιο δεν ταιριάζει, δεν φαίνεται υπερβολικά το concealer. Βάζω κι άλλο. Βάζω λίγο. Δεν είχα βάλει πούδρα από αυτό το μαούλε. Βάζω κι άλλο, βάζω ρούζ. Πλάκα, γιατί στο δεν βάζω πρόσωπο, αρκετό concealer. σε όλο το πρόσωπο. Γιατί δεν βάζω αρκετό concealer. Και μετά θα βάλω λίγο ακόμα πούδρα. Και ναι, κάποιοι άλλοι φωνάζουν. Λοιπόν, έτσι βγαίνει το αποτέλεσμα. Το πρόσωπο μου το κανονικό, βέβαια τώρα πάντα αυτό το κάνουμε πριν τα βίντεο. Απλώς πολλές φορές δεν βάζουμε τα κραγιόν, γιατί δεν θέλουμε να φαινόμαστε πολύ. Ναι, πολύ. Ναι, αυτό είναι το κανονικό μας μακιγιάζ που κάνουμε πριν τα βίντεο, όταν βγαίνουμε έξω, μια βολτούλα. Ένα καθημερινό μακιγιάζ. Γενικά πολλές φορές εγώ όταν βγαίνω επίσημα βάζω και make-up, βάζω και τέτοιο. Και γενικά βάζω πολύ. Και γενικά έτσι είμαστε στα βίντεο, έτσι βαφόμαστε, απλώς αυτή τη φορά δεν είχαμε βαφτεί. Εγώ προσπαθώ πολύ να μην κάνω μεγάλη διαφορά, για να μην φαίνεται και τόσο πολύ διαφορά από το κανονικό μου πρόσωπο και λένε ξέρω εγώ απλώς πηγαίνω να μην βαφτώ και εγώ απλά δεν βάφομαι. Οπότε αυτά από εμάς. Αυτά από εμάς. Like, subscribe, comment. Να γράψετε παιχνίδια να παίξουμε στο gaming κανάλι. Τέτοιο. Να γράψουμε ερωτήσεις για Q&A και προκλήσεις. Ναι, προκλήσεις. Να γαμάνε. Γεια σας!